Πώς διασκέδαζαν οι αρχαίοι Αθηναίοι? Ας κάνουμε ένα ταξίδι στην καθημερινή ζωή της πόλης. Το θέατρο του Διονύσου γέμιζε με χιλιάδες πολίτες που παρακολουθούσαν τραγωδίες και κωμωδίες. Οι παραστάσεις διαρκούσαν από την Ανατολή μέχρι τη δύση του ηλίου. Τα συμπόσια ήταν ιδιωτικές γιορτές όπου οι άντρες συγκεντρώνονταν για φαγητό, κρασί και συζητήσεις. Μουσική έπαιζαν αυλό και λύρα, ενώ χορεύτριες και ακροβάτες διασκέδαζαν τους καλεσμένους. Στις παλέστρες, οι νέοι αθλούνταν και διαγωνίζονταν στην πάλη, το τρέξιμο και το άλμα. Οι αθλητικοί αγώνες ήταν τόσο δημοφιλείς όσο το ποδόσφαιρο σήμερα. Η μεγαλύτερη γιορτή ήταν τα Διονύσια, προς τιμήν του θεού Διονύσου. Η πόλη γέμιζε με παρελάσεις, χορούς και θεατρικούς διαγωνισμούς που διαρκούσαν για μέρες. Η διασκέδαση στην αρχαία Αθήνα συνδύαζε την τέχνη, τον αθλητισμό και τη θρησκεία. Ήταν ένας τρόπος να ενωθούν οι πολίτες και να τιμήσουν τους θεούς τους. Για περισσότερες ιστορίες για την αρχαία Ελλάδα, κάνε like και subscribe και χτύπα το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα επεισόδιο.